3, 2, 1, πάμε. Wow! Πάντα μου άρεσε το 3D και ας είμαστε σε θερινό. Αχ ναι! Είμαι πολύ ευτυχισμένη σήμερα, Παναγιώτη. Γιατί, Διονυσία? Γιατί έχουμε γύρισμα σε θερινό. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είναι ένα ακόμα box office εδώ από την Εγνατία Τηλεόραση και την εκπομπή Πάμε Σινεμά. Είναι η Διονυσία Αρφανίτου και ο Παναγιώτης Κουντουράς. Και όπως πολύ σωστά είπες, είμαστε σε θερινό καλοκαίρι. Σε θερινό, ναι. Ήρθε το καλοκαίρι. Και νομίζω ότι μαζί με το καλοκαίρι έρχονται και πολλές καλές ταινίες, έτσι. Δεν τις λες πολλές, αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τη σημερινή δεκάδα του box office. Σήμερα, Διονυσία, σου έχω πάρα πολύ καλά αστεία, οπότε με θέρμη και χαρά μπορείς να ξεκινήσεις, ναι. Στο νούμερο 10 του σημερινού box office συναντάμε μια νέα δραματική κομμεντή με την Keira Knightley και τον Steve Carell στο Seeking the Friend for the End of the World. Περίεργος τίτλος για ταινία, μεγάλος μακρόσυρτος, πού να τον θυμάσαι. Αυτά είναι. Αχ, εισπράξεις που φτάνουν τα 5 εκατομμύρια δολάρια για την πρώτη εβδομάδα προβολών. Με budget το οποίο φτάνει μόλις τα 10 εκατομμύρια, η ταινία είναι σίγουρο πως θα βγάλει, Διονυσία, τα λεφτά της και μάλιστα με το παραπάνω. Ένας μήνας προβολών για τον Will Smith και τον Tommy Lee Jones και τα κέρδη φτάνουν τα 577 εκατομμύρια παγκοσμίως σε εισπράξεις. Αξίζει μάλιστα να αναφέρουμε ότι η τρίτη συνέχεια της σειράς αναμένεται να ξεπεράσει την πρώτη σε εισπράξεις. Λίγο έμεινε, αγαπημένη κυνηγή του διαστήματος, που ξέρετε, μπορεί την επόμενη εβδομάδα να μην είστε στη δεκάδα του box office. Τι κρίμα. Σνιφ σνιφ. Στο νούμερο 8, οι εκδικητές της Marvel Θα μην το λέω, συνέχισε. εξακολουθούν να σαρώνουν τα πάντα στο πέρασμά τους. Σαρώνουν. Η καταιγιστική... Αχ, η καταιγιστική... Δεν μπορώ. Δεν θα βγάλω σήμερα γύρισμα. Δεν έχει σημασία. Η καταιγιστική ταινία του Joss Whedon θεωρείται η πιο εμπορική ταινία, επιτυχία, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, της χρονιάς. Ακριβώς, Διονυσία, πολύ σωστά τα είπες. 500, τι λέω 500, 1 δις και 500 εκατομμύρια είναι οι συνολικές εισπράξεις τις οποίες θα φτάσει η ταινία από μέρα σε μέρα. Στο νούμερο 7 της σημερινής μας κατάταξης για δεύτερη εβδομάδα συναντάμε την κομμωδία That's My Boy. That's my boy! Ο αγαπημένος κωμικός Adam Sandler φέρεται να έχει πολύ γερά κέφια, όμως το κοινό της Αμερικής δεν φάνηκε να ανταποκρίνεται εμπορικά σε αυτή του τη χαρά. You are gay! Μόλις 21 εκατομμύρια δολάρια κατάφερε να συγκεντρώσει το That's My Boy στη δεύτερη εβδομάδα προβολής, γεγονός που κρατά την ταινία πάρα πολύ μακριά από το να καταφέρει να βγάλει τα έξοδά της. Διονυσία, έχεις δει ποτέ σου ένα αστέρι να πέφτει? Μπα. Μισό λεπτό να σκοντάψω. Εντάξει, σκόνταψα. Το είδα. Ναι, συνέχισα. Στο νούμερο 6, το απόλυτο ψυχολογικό πακέτο του καλοκαιριού. Ναι, ένα musical που ξεσηκώνει και σίγουρα ανεβάζει τη διάθεση σε rock ρυθμούς. Ναι, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το Rock of Ages, το οποίο μόλις στην πρώτη, δεύτερη, δεν θυμάμαι σε ποια, ναι, μόλις σε 10 μέρες προβολών κατάφερε να φτάσει τα 32 εκατομμύρια δολάρια. Yeah! Μην το χάσετε για κανένα λόγο. Για κανένα λόγο. Α, και Διονυσία, ήρθε η ώρα για αστείο. Λέει ένας άντρας σε μια γυναίκα. Τι ωραίο σώμα που έχεις. Απαντά η γυναίκα, ναι, κάνω κολύμβηση. Και το κεφάλι δεν το βάζουμε μέσα. Και μετά τις νότες δροσιάς από τον Παναγιώτη Κουντουρά, φτάσαμε στη μέση της σημερινής δεκάδας. Δύο εξαιρετικές ταινίες βρίσκονται στο box office. Ο λόγος φυσικά για την αγαπημένη μας Χιονάτη και τον κυνηγό και τον προμηθέα του Ridley Scott. 298 εκατομμύρια οι συνολικές εισπράξεις για τη Χιονάτη μας, αλλά και 260 για τον προμηθέα αντίστοιχα. Δύο πραγματικά εξαιρετικές ταινίες στο είδος της Διονυσία που σίγουρα τις προλαβαίνετε στο πλησιέστερο θερινό σινεμά. Και όλος τυχαίως και στις δύο ταινίες πρωταγωνιστεί η Charlize Theron. Yeah! Πάλι καλά που ανέφερες τη Charlize Theron. Γιατί? Γιατί ανησυχούσα ότι δεν πεις κανένα αστείο πάλι. Διονυσία Αρβανίτου, είσαι γελασμένη. Θα πω τώρα. Όχι, δεν θα πεις.
Και προχωράμε στους σημερινούς νικητές του box office. Ήρθε η ώρα να περάσουμε στο νούμερο 3 αυτής της εβδομάδας, όπου ερχόμαστε αντιμέτωποι με μια ολοκαίνουργια είσοδο. Μια ταινία που ακούει στο όνομα Abraham Lincoln Vampire Hunter. Μπορεί το cast να μην απαρτίζεται από μεγάλο ονόματα του Hollywood, όμως ο σκηνοθέτης του Wanted ξέρει πάρα πολύ καλά να στείλει suspense και εξαιρετικές σκηνές δράσης. Το τρέιλερ φυσικά μας άφησε άφωνος και να πω την αλήθεια, Διονυσία, το αναμένουμε στη χώρα μας κάπου στα μέσα Ιουλίου. Σκορδαγιασμός και φύγαμε για σινεμά. I like to move it. Και στο νούμερο 2 συναντάμε τους φίλους μας από την τρίτη περιπέτεια της Μαγαδασκάρης. I like to move it. Φωνάζουνε και σίγουρα οι παραγωγοί χορεύουν στους ρυθμούς του, καθώς 365 εκατομμύρια είναι αυτά, όπως και να τα κάνουν. Όχι μόνο η παραγωγή, και ο Κουντουράς χορεύει. Και τώρα η ώρα του νικητή με τη νέα ταινία του Disney Pixar με 3 Βέμβη. Brave λοιπόν στο νούμερο 1 της σημερινής μας παγκόσμιας κατάταξης με 80 εκατομμύρια εισπράξεις σε μόλις 3 ημέρες προβολών, Διονυσία. Δυνατό άνοιγμα που προμηνύει ένα νέο εισπρακτικό ρεκόρ για τη νέα ταινία της Disney Pixar. Πριν κλείσουμε και για σήμερα, δεν πρέπει να ξεχάσουμε το ελληνικό box office. Ελληνικό box office, ώστε κάτσε να δούμε τις σημειώσεις μας. Λοιπόν, στο νούμερο 1, δικό σου για πάντα. Στο νούμερο 2, κάτσε το δω τρισδιάστατο, θα φανεί καλύτερα. Τι να περιμένεις όταν είσαι έγκυος. Και στο νούμερο 3, να το δούμε καλύτερα, οι γυναίκες του τελευταίου ορόφου. Επέστατε, Επίσης, Διονυσία, έχω να σου πω ένα τελευταίο πάρα πολύ σοβαρό αστείο με το οποίο θα γελάσεις σίγουρα, είναι απόλυτο αυτό δεδομένο. Με σταμάτησε ένας μπάτσος για έλεγχο και με ρώτησε στον δρόμο αν ξέρω από κοκ. Του έδωσα τη συνταγή του παρλιάρου και με έγραψε. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού box office. Γιατί δεν γελάει κανείς? Είναι άδειο. Γιατί κανείς δεν γελάει μαζί σου ποτέ. Ναι. Ένα box office έφτασε εδώ στο τέλος του από την Εγνατία τηλεόραση και την εκπομπή Πάμε Σινεμά. Από τον Παναγιώτη Κουντουρά Και τη Διονυσία Αρβανίτου, μέχρι τα αστεία που ξέρω ότι περιμένετε πώς και πώς την επόμενη εβδομάδα. δεν θα έχει άλλα. Ναι. May the force Be with you. καλή κινηματογραφική συνέχεια σε όλους και να πηγαίνετε σινεμά. Και κατά κύριο λόγο, θερινό σινεμά. Σε θερινός. Γεια σας.